Καλησπέρα παιδες, είμαι ο Λίας ο Randry Gamer και σήμερα κάνουμε review του Naruto Chapter 645. Είχα πει στο προηγούμενο μου το επεισόδιο ότι ο Kishimoto βασικά το καθυστερεί λίγο το πράγμα, ότι μας πηγαίνει chapter παρά chapter όσον αφορά για το plot και το πώς προχωράει κλπ. Δεν νομίζω ότι βγήκα και πάρα πολύ λίγο σχετικά με αυτό, διότι ενώ στο προηγούμενο το chapter δεν είχαμε δει και πάρα πολλά πράγματα σε γενικές γραμμές. Σε αυτό το chapter έχουμε κάπως το character development και τα πράγματα προχωράνε λίγο τέλος πάντων. Έχουμε το Minato από το προηγούμενο chapter, ο οποίος είναι πάρα πολύ συγκινημένος και σκουπίζει τα δάκρυά του μετά από τα λόγια που του είχε πει ο γιος του. Βασικά, αν και δεν το είχα πει στο προηγούμενο chapter, έχουμε βασικά μια ολοκλήρωση της σχέσης πατέρα και γιου μεταξύ Minato και Naruto τέλος πάντων. Και αυτό κάνει τον Naruto να πάρει τα πάνω του τέλος πάντων και μπαίνει σε super duper ultra biju dama QB mode. Πώς διάολο λέγεται, παιδιά, δεν θυμάμαι τέλος πάντων. Και τον βλέπουμε να μαζεύει όλη του το τσάκρα και να ετοιμάζεται για μια μεγάλη επίθεση ενάντια στον Obito. Αν και τον Πειράμα είχε την ευγενή καλοσύνη να του υπενθυμίσει ότι δεν μπορεί να τον πειράξει τον Obito εάν δεν είναι σε Sage mode κλπ. Και ο Naruto, σαν πανίβλακας ο οποίος είναι, το καταλαβαίνει και λέει: Α, παιδιά, συγγνώμη, το ξέχασα. Και όλοι βασικά, ακόμα και το QB, απορούν και γελάνε με τη βλακεία του Naruto τέλος πάντων. Επειδή φαίνεται ότι και οι προηγούμενοι οι Hokage πως ήταν κάπως έτσι, κάποιοι από τους Hokage τέλος πάντων, οπότε δεν τους φαίνεται σαν κάτι το άγνωστο. Μετά όμως υπάρχει η αποκάλυψη του ότι ο Kurama λέει στον Naruto, του λέει ότι μπορεί να χρησιμοποιήσει το Sage Jutsu ενώ είναι σε Kurama mode, έτσι. Και αυτό είναι σαν έκπληξη για τον Naruto τέλος πάντων, αν και είπε ότι το είχε καταλάβει μία φορά αυτό. Δηλαδή, όταν είχε κάνει και παλαιότερα απόπειρες ο Naruto να μπει σε Sage Mode και να χρησιμοποιήσει πιο πολύ τσάκρα, αλλά το Cube λέει ότι δεν τον άφηνε τότε επειδή δεν ήθελε να έχει έναν βάτραχο δίπλα του, ας πούμε, και να χρησιμοποιεί το δικό του τσάκρα όταν ο Naruto θα έμπαινε σε Sage Mode, έτσι. Αλλά αυτή τη φορά τον αφήνει τον Naruto να το χρησιμοποιήσει το Sage Mode όταν είναι στο QB mode με τον Kurama τέλος πάντων. Και βλέπουμε τα μάτια του Naruto πλέον να παίρνουν ένα σχήμα σαν ένα σταυρό, να το πω έτσι. Κάπως έτσι. Μνήστητη μου, κύριε. Κάπως έτσι. Λοιπόν, και βλέπουμε τα μάτια του Naruto πλέον να είναι και με Sage mode μαζί και με το QB το mode μαζί επίσης. Το οποίο σημαίνει ότι ο Naruto μπορεί πλέον να πληγώσει τον Obito ακόμα και όταν είναι και σε QB mode κανονικά. Δόξα τω Θεώ. Και ο Minato ακολουθεί τον Naruto τέλος πάντων, συγχρονίζοντας το τσάκρα με το δικό του και σχηματίζοντας ένα πολύ μεγάλο Rasengan, στο οποίο έβαλαν μέσα και Sage Jutsu τσάκρα τέλος πάντων. Παιδιά, ζητώ συγγνώμη και καταλαβαίνω ότι όλες αυτές τις ορολογίες πρέπει να τις λέω πάρα πολύ άσχημα, αλλά ειλικρινά είναι τόσο πολλές και τόσο διαφορετικές εδώ που θα λέμε που χάνουν την μπάλα ώρες, οπότε εάν λέω κάποια πράγματα λάθος, συγχωρήστε με ή διορθώστε με από τα comments από κάτω, ωραία. Και σχηματίζουν ένα τεράστιο Rasengan τέλος πάντων και ορμάνε στον Obito και τον χτυπάνε. Και ο Obito, αν και το δέχεται το χτύπημα, καταφέρνει κατά μία έννοια να το αποκρούσει. Βασικά και οι τρεις, και ο Naruto και ο Minato και ο Obito, εκτοξεύονται όλοι προς τα πίσω από τη δύναμη του χτυπήματος αυτού. Και τέλος πάντων, μετά λένε ότι ο Naruto θα πρέπει να φτιάξει ένα Bijudama και να βάλει σε αυτό το Sage Chakra μέσα για να μπορέσει να πληγώσει τον Obito. Είναι ότι όλοι τον θαυμάζουν τον Naruto τη στιγμή που τον βλέπουν να χρησιμοποιεί όλες αυτές τις τεχνικές τέλος πάντων, δηλαδή να συνδυάζει και το Sage Jutsu και το QB Mode και να κάνει όλες αυτές τις φοβερές τις κινήσεις και πάντα σε συνδυασμό με τον πατέρα του, που ο πατέρας του λέει ότι του θυμίζει τις παλιές καλές εποχές που πολεμούσε με την κούσινα στο πλάι του. Ο Sasuke όμως είναι λίγο εκνευρισμένος και δικαιολογημένα, διότι όπως είχαμε δει σε πολύ παλαιότερα επεισόδια και chapters του Naruto επίσης, φαίνεται ότι ο Naruto σε σύγκριση με τον Sasuke, ότι ο Naruto είναι ένα βήμα παραπέρα όσον αφορά την εξέλιξή του. Και ο Sasuke πλέον το καταλαβαίνει και τον βλέπουμε μάλιστα να σφίγγει την γροθιά του στο πλάι έτσι και να λέει πώς διάολο ο Naruto κατάφερε να φτάσει τόσο μακριά και να ελέγχει αυτό το τσάκρα με τόση μεγάλη ακρίβεια. Το οποίο σημαίνει ότι υπάρχει κάποιος εκνευρισμός στο Sasuke όσο να είναι, και επίσης και η αντιζηλία που υπήρχε για τον Naruto από πάντα φαίνεται ότι κάνει πάλι την επανεμφάνιση της εδώ. Οπότε φαίνεται ότι η αντιπαλότητα του Naruto και του Sasuke δεν πρόκειται να σφίσει. Αντιθέτως, πιστεύω ότι θα αυξηθεί μετά από τα γεγονότα τα οποία είδαμε σήμερα. Και ναι, αυτό ήταν, παιδιά, το chapter σε γενικές γραμμές. Ήταν ένα chapter μάχης, ένα καθαρό chapter μάχης και τίποτα άλλο. Αλλά μου άρεσε πάρα πολύ που είδαμε αυτό το character development στο Naruto, το οποίο σημαίνει ότι γίνεται ακόμα πιο δυνατός κάθε φορά. Επιτέλους μπορεί να συνδυάσει και το Sage, το Jutsu και το QB Mode μαζί και να βοηθάει στη μάχη έναντι στον Obito ακόμα παραπάνω. Όπως το είπα και πριν, λαμβάνει το θαυμασμό των υπολείπων σχετικά με τα όσα καταφέρει να κάνει παρόλη την βλακεία που τον δέρνει εδώ που τα λέμε. Και βλέπουμε ότι πλέον έχει αναπτύξει μια πάρα πολύ καλή σχέση με τον Kurama, έτσι. Δηλαδή τα πάνε πάρα πολύ καλά. Είναι σαν δύο φίλοι που κάνουν πλάκα ο ένας τον άλλον και κοροϊδεύουν και ο ένας τον άλλον καμία φορά.
Και είναι πάρα πολύ ωραίο που βλέπουμε τις σχέσεις τους να είναι έτσι, διότι αν θυμάστε και από προηγούμενα επεισόδια και chapter, ο Ναρούτο πάντα ήθελε να έχει μια τέτοια σχέση με τον Κουράμα και επιτέλους την έχει τέλος πάντων. Είναι πλέον δύο καλοί φίλοι που βοηθάνε ο ένας τον άλλον. Οπότε ναι, πολύ καλό chapter, πολύ καλό character development επίσης. Θα δούμε τι θα γίνει στο επόμενο, διότι ο Obito δεν περιμένει άλλο και ξεκινάει το Infinite Tsukiyomi δίχως καμία άλλη καθυστέρηση πλέον και ο Μάνταρα ακόμα μένει έκπληκτος με το που το βλέπει. Δεν ξέρω τι θα καταφέρει και το τι σοϊ επιθέσεις θα κάνει μετά, αλλά πλέον φαίνεται ότι φτάνουμε στο τέλος και ότι αν ο Obito καταφέρει να φτιάξει το Infinite Tsukiyomi, ένας θεός ξέρει το τι θα γίνει μετά. Ο Μάνταρα βέβαια εννοείται ότι δεν έχει παίξει ακόμα το τελευταίο του χαρτί και πιστεύουμε ότι θα κάνει κάτι για να πάρει τον έλεγχο του Obito. Δεν πιστεύω ότι ο Μάνταρα θα αφήσει μια τέτοια δύναμη σαν το Τζούμπι να μείνει ανεκμετάλλευτη, οπότε στάνταρ κάτι θα κάνει στα επόμενα τα επεισόδια. Και όπως είχα πει, παιδιά, περιμένουμε ακόμα να δούμε τι έγιναν και ο Κακάσι και ο Orochimaru με τους υπόλοιπους του Κάκι και ο Σαρουτόμπι. Δεν τους βλέπουμε πουθενά, μα πουθενά, είναι λες και εξαφανιστήκαν εντελώς. Αλλά για την ώρα, ρε παιδιά, είναι λες και τους έχει καταπιεί η γη. Τι να πω, δεν ξέρω τι άλλο να πω. Και αυτά τέλος πάντων, αυτό ήταν το review μου για τον Naruto αυτής της εβδομάδας. Πολύ καλύτερο chapter από το προηγούμενο και πιστεύω ότι θα σας αρέσει, κυρίως λόγω του character development που βλέπουμε στον Naruto και σχέση του με τον Kurama και την επιστροφή της αντιζηλίας του Sasuke απέναντι στον Naruto, το οποίο φαίνεται ότι είναι κάτι το οποίο δεν είχε σβήσει ποτέ. Και αυτά τέλος πάντων θα τα πούμε στο επόμενο μου το review. Να είστε πάντα καλά και να περνάτε καλά, παιδιά, και θα τα πούμε. Γεια σας, καλό βράδυ.